Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι. Αρχικά ευχαριστώ πάρα πολύ για κάθε μορφή υποστήριξης, like, subscribes, οποιαδήποτε μορφή, comments. Σήμερα φίλοι μου θα ανοίξουμε τα χαρτιά για κάτι που υπάρχει αλλά δεν λέγεται. Κάποιος που σας σκέφτεται, κάποιος που σας θέλει, κάποιος που κρατάει μέσα του μια επιθυμία που δεν έχει εκφραστεί. Η ενέργειά σας έχει ανοίξει κάποιον πιο βαθιά από όσο φαντάζεστε? Είναι από το παρελθόν? Είναι κάποιος που σας παρακολουθεί σιωπηλά? Ή μια παρουσία που δεν έχει ακόμα τολμήσει να σας πλησιάσει? Φίλοι μου, στο σημερινό reading θα δούμε ποιος είναι, τι νιώθει πραγματικά για σας, τι τον κρατάει ή τι την κρατάει πίσω και αν αυτή η κρυφή επιθυμία θα μετατραπεί σε κίνηση. Πάρτε μου μια βαθιά ανάσα φίλοι μου και συνδέστε την ενέργειά σας με αυτές τις τρεις ομάδες. Διαλέξτε διαισθητικά μία από τις τρεις ομάδες. Έχω ήδη πάρει 3 κάρτες για την κάθε ομάδα. Να σας πω, η πρώτη είναι η πεταλούδα, η μπλε, εντάξει, η κόκκινη καρδιά και ο κρίσταλος, ο ηριδίζων. Να σας πω επίσης ότι το reading αυτό απευθύνεται σε όσους νιώθουν ότι υπάρχει μια ερωτική ενέργεια γύρω τους που δεν έχει εκφραστεί. Σε όσους είναι σε απόσταση και αναρωτιούνται τι συμβαίνει πίσω από τη σιωπή, έτσι. Σε όσους μπορεί να έχουν ένα πρώην μια σχέση που δεν έχει κλείσει οριστικά. Σε τέτοιες καταστάσεις κυρίως. Λοιπόν, η πρώτη κάρτα που έχω πάρει από το πρώτο deck είναι αυτή. Να ξέρετε, στη δεύτερη με την καρδιά είναι η δικαιοσύνη. Πρώτη είναι ο The Devil. Στη δεύτερη είναι η δικαιοσύνη. Και στην τρίτη ομάδα η κάρτα που έπεσε ήταν το 3 των πεντάκτηνων. Εντάξει, για να ξέρετε τι έχει βγει. Οπότε διαλέξτε φίλοι μου μία από τις τρεις ομάδες, ξαναλέω, με τη διαίσθησή σας και πάμε αμέσως στην ομάδα, σε όσους διάλεξαν την ομάδα 1. Λοιπόν φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 1 με την γαλάζια πεταλούδα και με την κάρτα που μας βγήκε The Devil, να σας ξαναπώ ότι η ανάγνωση αυτή είναι για όσους είναι σε απόσταση, για όσους είναι σε μια κατάσταση μιλάμε αλλά δεν μιλάμε, σε ελεύθερους που διαισθάνονται ότι κάποιος παρακολουθεί, τους σκέφτεται έντονα. Αφορά και ζευγάρια, αφορά κρυφό πόθο, έτσι, αποθυμένα, ενέργεια που δεν έχει πάρει μορφή. Εντάξει, πάμε αμέσως φίλοι μου να δούμε τι έχουμε να δούμε για την πρώτη ομάδα σχετικά με το θέμα ποιος σας θέλει κρυφά. Λοιπόν φίλοι μου, η πρώτη κάρτα που βγήκε με το 2 των κυπέλων ανάποδα, βλέπω ότι μάλλον αυτό το άτομο, η ενέργεια του ατόμου το οποίο μας πέφτει εδώ, είναι ένα άτομο από το παρελθόν. Ένα άτομο στο οποίο, από ό,τι βλέπω, δεν υπήρξε μάλλον αποσύνδεση, γιατί δεν υπήρχε αρμονία και κυρίως το δούνε και λαβίν, δηλαδή κάποιος από τους δύο έδινε περισσότερα από ό,τι ο άλλος, εντάξει. Και γενικά το άτομο αυτό, και επειδή ρωτάμε για ποιος είναι ή ποια είναι ενεργειακά, είναι ένα άτομο το οποίο δεν μπορεί να ισορροπήσει από ό,τι βλέπω. Δεν μπορεί να βρει τις ισορροπίες του, δηλαδή δεν είστε εσείς το πρόβλημα εδώ πέρα. Έχει από μόνο του πρόβλημα στο θέμα των ισορροπιών, της αρμονίας. Θα τα πω και μετά πιο αναλυτικά, αφού πέσουν όλα μαζί. Γιατί σας θέλει κρυφά? 9 πεντάκτηνα. Τι σκέφτεται για σας ερωτικά? The Lovers. Τι τον εμποδίζει ή τι την εμποδίζει να μιλήσει? 7 πεντάκτηνα. Αν σας παρακολουθεί, ναι, εννοείται. Σας παρακολουθεί και σας παρακολουθεί. Άσος των κυπέλων εδώ. Έτσι. Και πού οδηγεί αυτή η επιθυμία? Τι είναι αυτό? Ο ερημίτης ανάποδα. Μάλιστα. Λοιπόν φίλοι μου, κοιτάξτε τι βλέπω εδώ σε αυτό το άνοιγμα, το οποίο έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Έχει δυνατές ενέργειες, δυνατά συναισθήματα. Επειδή έχω λίγο ένα διαφορετικό deck εδώ,
Πριν είπα για 2 των κυπέλων, αλλά είναι 2 των ράβδων, ουσιαστικά αυτή που είναι ανάποδα. Πάλι όμως έχει να κάνει με ισορροπία. Λοιπόν, το άτομό σας τώρα. Το άτομό σας βρίσκεται σε δίλημμα. Εντάξει. Θέλει να κάνει κίνηση, αλλά φοβάται το αποτέλεσμα. Υπάρχει σκέψη. Σκέφτεται δηλαδή μήπως ξανάρθω, μήπως την προσεγγίσω ή τον προσεγγίσω, μήπως αναπτύξω κάποια επικοινωνία, όμως ακόμα δεν έχει αποφασίσει. Λοιπόν, αυτή η ενέργεια μου βγαίνει πολύ συχνά εδώ. Είναι η ενέργεια ανθρώπου που σκέφτεται το μαζί, δηλαδή σας σκέφτεται μαζί σας ζευγάρι, αλλά δεν ρισκάρει. Επίσης φοβάται πάρα πολύ την απόρριψη. Αυτό το άτομο μπορεί να είναι από απόσταση. Το άτομο δηλαδή για το εδώ που σας βγαίνει είναι ή άτομο που είναι σε απόσταση από εσάς ή κάποιος πρώην. Αυτή είναι η ενέργεια εδώ, όπως σας είπα και πριν. Μόνο που τον μπέρδεψα με τα κύπελα. Εντάξει. Θέλει και το σκέφτεται. Γιατί σας θέλει σας κρυφά, ποιο είναι, τι βλέπουμε εδώ πέρα, γιατί υπάρχει τόσος πόθος κρυφός. Σας θέλει γιατί τον κάνετε ή την κάνετε να νιώθει κάτι που του λείπει. Με το 9 των πεντάκτηνων. Αλλά ταυτόχρονα το άτομο, παιδιά, νιώθει ανασφάλεια. Τώρα, τι ανασφάλεια είναι αυτή? Ή να ζηλεύει την ανεξαρτησία σας, ή να νιώθει ότι δεν είναι αρκετή, να φοβάται ότι δεν έχει, ίσως ναι, φοβάται αυτό, ότι δεν έχει να σου προσφέρει όσα θα ήθελε. Δηλαδή, το πάθος εδώ που νιώθει μπλέκεται με αισθήματα κατωτερότητας. Το άτομο νιώθει ανεπαρκές. Εντάξει, υπάρχουν αισθήματα κατωτερότητας εδώ. Τώρα, τι σκέφτεται για σας ερωτικά με τους εραστές ανάποδα? Υπάρχει έντονη έλξη, αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Σας το είπα και από την αρχή ότι είναι έντονη ενέργεια. Πολύ έντονη, αλλά και πολύ μπέρδεμα, φίλοι μου. Εδώ βλέπω και με όλες τις κάρτες και με την κάρτα μου εδώ καρμική σύνδεση, ανεκπλήρωτη ένωση. Δηλαδή, μήπως η σχέση σας διακόπηκε απότομα από κάτι, δεν ξέρω. Ή είναι κάποιο άτομο, ξαναλέω, που σας παρακολουθεί από απόσταση και είναι καρμική αυτή η σχέση. Ενδεχομένως υπάρχει κάποιο τρίτο άτομο ή τρίτο πρόσωπο ή κάποια λάθος επιλογή στο παρελθόν έχει κάνει το άτομό σας. Δηλαδή, αυτό που βλέπω είναι ότι το άτομο σας βλέπει σαν πειρασμό που δεν ολοκληρώθηκε. Και αυτό τον τρώει μέσα του, έτσι, τον τρώει ή την τρώει, να ξέρετε. Το άτομο τρώγεται μέσα του ξεκάθαρα. Δηλαδή θέλω να πω ότι το σκέφτεται πάρα πολύ. Αν κιόλας, ειδικά αν έχει κάνει κάποια λάθος επιλογή στο παρελθόν. Μπορεί να είναι τρίτο άτομο, απλά, ή μπορεί και να μην είναι, ναι, μπορεί να είναι και τρίτο άτομο, μπορεί να είναι και ότι απλά δεν έδρασε με τον τρόπο που ήθελε. Τι τον εμποδίζει να μιλήσει? Μιλάμε για απόσταση ξανά. 7 πεντάκτηνα. Περιμένει, παρατηρεί, ζυγίζει, δεν έχει ξεκαθαρίσει αν αξίζει το ρίσκο. Είναι σε στάση, ας δω πρώτα τι θα γίνει. Δεν έχει φύγει, να ξέρετε, από εσάς. Απλά είναι πάρα πολύ αργό το άτομο, δεν βιάζεται καθόλου. Μετά, εδώ είναι στην ερώτηση αν σας παρακολουθεί ή περιμένει σημάδι. Έχουμε το 9 των κυπέλων. Φυσικά, σας το είπα και με το που το είδα στο άνοιγμα, φυσικά και σας σκέφτεται πάρα πολύ. Πιο έντονα δεν γίνεται. Υπάρχει φαντασίωση, full και ικανοποίηση μόνο και μόνο που σας σκέφτεται. Καταλάβατε? Δηλαδή είναι πολύ δυνατή εδώ πέρα η έλξη. Έχουμε δηλαδή ξεκάθαρη έλξη. Το άτομο σίγουρα σας θέλει. Το βλέπω, είναι full αυτό. Το θέμα είναι αν θα κάνει κίνηση. Στην 6η θέση έχουμε άσο των κυπέλων ανάποδα. Τα συναισθήματα, παιδιά, υπάρχουν. Το είδαμε αυτό. Αλλά το πρόβλημα είναι ότι είναι μπλοκαρισμένα. Θέλει να εκφραστεί, αλλά κρατιέται. Η κίνηση μπορεί να αργήσει ή να γίνει διστακτικά. Να ξέρετε. Πάντως το άτομο έχει full συναισθήματα για σας. Να ξέρετε, γιατί όχι μόνο από τον άσο των κυπέλων και από τα υπόλοιπα εδώ που μου βγαίνει. Που οδηγεί αυτή η κρυφή επιθυμία. Τι θα γίνει δηλαδή, τι θα γίνει με τον ερημίτη ανάποδα. Γελάω με την εικονογράφηση. Λοιπόν, με τον ερημίτη ανάποδα. Λοιπόν, το άτομο ήδη έχει, παιδιά, αρχίσει και κουράζεται από την ίδια του τη σιωπή. Έτσι, είναι στο όριο να βγει από την απομόνωσή του και από τη σιωπή του. Οπότε βλέπω πιθανή επικοινωνία μετά από περίοδο απόστασης. Εντάξει, δηλαδή το άτομο θα κάνει κίνηση, αλλά αυτή η κίνηση θα είναι πολύ διστακτική, να ξέρετε. Εντάξει, πω κάτι για αυτά εδώ. Ωραία. Με τη δύναμη ανάποδα στην τελευταία θέση, η συμβουλή για εσάς, φίλοι μου, είναι
Μην πιέσετε, μην κυνηγήσετε, μην αφήσετε την ανασφάλεια να σας κάνει να κινηθείτε από φόβο. Να μείνετε σταθεροί, ήρεμοι, η ενέργεια θα έρθει προς τα εσάς. Εντάξει, εσείς θέλω να είστε ήρεμοι. Εντάξει, και να μην πιέζετε ούτε να κυνηγάτε. Η συνολική, παιδιά, εικόνα της πρώτης ομάδας, από ό,τι βλέπουμε εδώ, είναι: έχουμε άτομο, έτσι, πολύ πιθανόν πρώην άτομα με unfinished business που λέμε, δηλαδή κάτι που δεν έχει τελειώσει. Υπάρχει πάρα πολύ δυνατή έλξη, πολύ δυνατός πόθος, αλλά και ανασφάλεια. Γι' αυτό υπάρχει και καθυστέρηση, λόγω της ανασφάλειας. Ο κύκλος σας δεν έχει κλείσει, φίλοι μου. Εντάξει, δηλαδή σίγουρα θα γίνει κάτι, να το ξέρετε, θα εμφανιστεί, αλλά αρκετά διστακτικά. Είναι πολύ διστακτικό το άτομό σας και τα υπολογίζει όλα για ανασφάλεια. Λοιπόν, φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Ελπίζω να πάνε όλα όπως θέλετε. Πάω στη δεύτερη ομάδα. Λοιπόν, φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την ομάδα 2, με τη δικαιοσύνη και την κόκκινη καρδιά, πάμε να δούμε και για σας, φίλοι μου. Λάθος deck πήρα. Αυτό είναι για την ομάδα 3. Πάμε να δούμε λοιπόν και για σας, φίλοι μου, τι να περιμένετε για το άτομο που σας θέλει κρυφά. Λοιπόν, η ενέργειά του αυτή τη στιγμή, έχουμε τα 7 πεντάκτηνα. Τα 7 πεντάκτηνα. Ναι, το άτομό σας αυτή τη στιγμή, να βγήκε και η δεύτερη, ναι, κοιτάει τα οικονομικά του, από ό,τι βλέπω, τη δουλειά του, τον απασχολούν περισσότερο ζητήματα που αφορούν τα επαγγελματικά του περισσότερο. Δουλεύει σκληρά. Έχει πληγωθεί το άτομο. Είναι σε μια κατάσταση, παιδιά, που χρειάζεται ξεκούραση αυτή τη στιγμή. Το βλέπω σε ανάπαυση. Έχει κουραστεί, κυρίως από τη δουλειά του. Δουλεύει πάρα πολύ σκληρά. Είναι πληγωμένο το άτομό σας. Αλλά όμως είναι σε μια κατάσταση που θέλει να ξεκαθαρίσει, να ξεκαθαρίσουν τα πράγματα μεταξύ σας. Τον βλέπω διατεθειμένο ή την να ξεκαθαρίσει την κατάσταση, φίλοι μου. Για να δούμε για την ομάδα. Θέλει να ξεκαθαρίσει την κατάσταση, ναι. Ενδιαφέρον και το 2. Σας σκέφτεται, αυτό είναι σίγουρο. Σκέφτεται ότι θέλει να είναι μαζί σας ή έχει και κάτι στο μυαλό του σαν επιλογή. Ενδεχομένως είναι και κάτι με τα οικονομικά του, βλέπω εδώ. 4, 5, 6, 7. Πολύ, πολύ πεντάκτηνα εδώ. Οκ. Λοιπόν, φίλοι μου, τώρα στην ομάδα 2, εδώ τα πράγματα είναι λίγο πιο σοβαρά από ό,τι βλέπω. Αρχικά, να σας πω ότι η ενέργεια του ατόμου εδώ με τα πεντάκτηνα, ναι, υπάρχει δουλειά. Είναι διαφορετικός τρόπος σκέψης από την ομάδα 1, που είχε περισσότερο πάθος. Εδώ το άτομό σας περιμένει. Και σε σχέση με όσον αφορά τη σχέση σας, γιατί πριν είπα για επαγγελματικά, ναι, αλλά όσον αφορά τη σχέση, εδώ φαίνεται ότι σας έχει κάνει επένδυση. Δεν είναι επιφανειακή έλξη. Έχει επενδύσει στη σχέση. Έχει βάλει χρόνο, συναίσθημα, περιμένει την κατάλληλη στιγμή και δεν λειτουργεί παρορμητικά. Η ενέργεια των πεντάκτηνων είναι πιο σταθερή, πιο αργή. Σίγουρα δεν είναι περαστικό το άτομο για το οποίο ρωτάμε. Είναι υπομονετικό το άτομο. Εντάξει. Άρα το άτομο εδώ, ξαναλέω, η ενέργεια συνολική του είναι ότι έχει επενδύσει σε εσάς κατά κάποιο τρόπο και περιμένει την κατάλληλη στιγμή. Γιατί σας θέλει, τι είναι αυτό εδώ, λοιπόν, τι είναι αυτό που ποθεί κρυφά. Σας σκέφτεται στη σιωπή, όταν ξεκουράζετε, βλέπετε εδώ είναι σε κατάσταση ανάπαυσης, υπάρχει εσωτερική επεξεργασία. Το άτομό σας επεξεργάζεται πάρα πολύ
αν έχει γίνει κάτι, αν γίνεται κάτι μεταξύ σας, οποιαδήποτε αλληλεπίδραση δηλαδή, μπορεί να έχει αποσυρθεί προσωρινά, να χρειάζεται χρόνο να ξεκαθαρίσει το μυαλό του και να σας σκέφτεται έντονα όταν είναι μόνος ή μόνη. Δηλαδή έχουμε ήσυχο πάθος από τη μεριά τους, αλλά βαθύ, να ξέρετε. Έχουμε άλλη ενέργεια εδώ. Τι σκέφτεται για σας ερωτικά? Εδώ παιδιά σίγουρα βλέπω πληγή, υπάρχει πληγή. Ή εσείς τον πληγώσατε ή την πληγώσατε, ή πληγώθηκε η σύνδεση μεταξύ σας, η σχέση αν υπήρχε. Η άλλη περίπτωση είναι, ειδικά αν είστε σε απόσταση, να υπάρχει και κάποιο τρίτο πρόσωπο. Σας θέλει, αλλά υπάρχει πόνος και απογοήτευση. Δηλαδή αυτή η έλξη, δυστυχώς, μεταξύ σας περνάει μέσα από τραύμα, από κάποιο τραύμα. Τώρα, τι τον εμποδίζει ή την εμποδίζει να μιλήσει? Θα μιλήσει, γιατί βλέπουμε ότι έχει και εγωισμό και λογική. Υπάρχει λογική, δηλαδή υπάρχει και μια διάθεση να ξεκαθαρίσει τα πράγματα, αλλά αυτό που τον κρατάει ή την κρατάει πίσω είναι η λογική. Εντάξει, ξεκάθαρα είναι η λογική πλευρά, ο εγωισμός, δεν θέλει να εκτεθεί, δεν μιλά αν δεν είναι 100% σίγουρο, το άτομο κρατάει έλεγχο. Να σας διαβεβαιώσω ότι μπορεί να δείχνει ψυχρό το άτομο για το οποίο ρωτάμε, αλλά μέσα του δεν είναι. Okay. Και υπάρχει διάθεση να το ξεκαθαρίσει όλο αυτό. Απλά η λογική του, όπως σας είπα, η λογική της τον πάει πίσω ή την πάει πίσω. Αν σας παρακολουθεί ή περιμένει σημάδι με τους εραστές, αυτό μου δείχνει ότι υπάρχει δυνατή σύνθεση, υπάρχει δέσιμο μεταξύ σας, φίλοι μου, επιλογή καρδιάς, δηλαδή όσον αφορά τις επιλογές σας έχει επιλέξει και βαθιά έλξη. Απλά η έλξη εδώ στη δεύτερη ομάδα είναι λίγο πιο όριμη από ότι η σχέση από ό,τι στην πρώτη. Γι' αυτόν ή για αυτήν, παιδιά, δεν είστε απλά μια φαντασίωση, είστε μια σημαντική επιλογή από ό,τι βλέπω. Τώρα, αν βλέπουμε να κάνει κίνηση, υπάρχει πιθανή επικοινωνία, φίλοι μου, από πώς θα γίνει, αν γίνει κίνηση, μέσα από κοινωνική περίσταση, κοινή παρέα ή κάποιο χαλαρό μήνυμα. Εντάξει, δηλαδή αν υπάρξει επικοινωνία θα γίνει με φιλική διάθεση αρχικά. Δεν θα είναι βαριά, ας πούμε. Πού οδηγεί αυτή η κρυφή επιθυμία? Εδώ έχουμε προοπτική σταθερότητας με το 10 των πεντάκτηνων, σίγουρα προοπτική σταθερότητας. Αν κινηθεί σωστά, αυτή η σύνδεση μπορεί να εξελιχθεί σε σοβαρή σύνδεση, σταθερή, με προοπτική διάρκειας. Εξάλλου τα πεντάκτηνα δίνουν σταθερότητα. Σίγουρα η ιστορία σας ομάδα 2 δεν μου φαίνεται καθόλου επιφανειακή. Το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν έχετε επιφανειακή σχέση εδώ. Οπότε να ξέρετε ότι η σχέση σας είναι βαθιά. Ακόμα και αν είστε από απόσταση, υπάρχει η σύνδεση. Βαθιά. Τώρα ποια είναι η συμβουλή για εσάς με το 2 των σπαθιών όρθιο? Είναι να μην κλείνετε την καρδιά σας από φόβο, φίλοι μου. Με το 2 των σπαθιών. Γιατί το 2 των σπαθιών έχει ένα κλείσιμο. Έτσι. Μην κλείνετε την καρδιά σας από φόβο και μην αγνοείτε τα σημάδια που παίρνετε από το σύμπαν. Δηλαδή αν κάτι βλέπετε και αναρωτιέστε με τη λογική κι εσείς, μα πώς είναι δυνατόν ή δεν είναι δυνατόν? Δεν εξηγούνται όλα με τη λογική, το έχουμε πει. Ο άνθρωπος έχει 2 πλευρές πάντα, όλοι οι άνθρωποι. Υπάρχει και η λογική, υπάρχει και το συναίσθημα. Οπότε μην αγνοείτε τα σημάδια. Χρειάζεται ισορροπία. Βλέπω ότι κρατάτε την ισορροπία και αυτό να συνεχίσετε να κάνετε και να μην πάρετε βιαστικές αποφάσεις, να περιμένετε να δείτε καθαρά. Άρα η συνολική μας εικόνα εδώ, φίλοι μου, είναι ότι πιθανό παρελθοντικό άτομο, το άτομο είναι παρελθοντικό με κάποια πληγή, έχει πληγωθεί ή η σχέση μεταξύ σας. Η σύνδεσή σας είναι 100% αληθινή, είναι βαθιά, αλλά υπάρχει εγωισμός. Ναι, υπάρχει πιθανότητα επανασύνδεσης με σταθερότητα και προοπτική σταθερότητας. Εντάξει, έχουμε πιο σοβαρή ενέργεια εδώ. Οπότε, φίλοι μου, ευχαριστώ που με ακούσατε. Καλή επιτυχία σε ό,τι και αν κάνετε και πάω στην ομάδα 3. Λοιπόν, φίλοι μου, όσοι διαλέξατε την τρίτη ομάδα με αυτόν τον πολύ όμορφο κρίσταλο των Ηριδίζων και το 3 το πεντάκτηνο, πάμε να δούμε και για σας, φίλοι μου.
Τι έχουμε να περιμένουμε, όχι, ποιο είναι το άτομο, είπαμε έτσι, ποιο είναι το άτομο που σας ποθεί κρυφά, που σας θέλει κρυφά και τι γίνεται με αυτή την κατάσταση. Ποια είναι η ενέργεια του φίλου μου, του ατόμου και φυσικά που μπορεί να σας ενδιαφέρει κιόλας. Να το, 3 των σπαθιών. Αχ, το άτομό σας έχει πληγωθεί. Έχει πληγωθεί. Η ενέργειά του είναι λίγο μαζεμένη, λίγο στεναχωρημένη. Μάλιστα. Ενδεχομένως να θέλει κάτι, μια καινούργια αρχή με εσάς. Φωτιά, το Ace of Wands. Page of Cups. Είναι ρομαντικό το άτομό σας αρκετά και έχει συναισθήματα, μόνο που είναι λίγο ανώριμα. Αλλά δεν είναι απαραίτητα κακό αυτό. Two of Swords. Λοιπόν, εδώ κάτι δεν βλέπει, παιδιά, το άτομο. Σε κάτι εθελοτυφλεί. Τι είναι αυτό, θα το δούμε. Αυτό είναι που τον εμποδίζει κιόλας. Three of Cups. Τον εμποδίζει, δεν μπορεί. Είναι κάτι που τον εμποδίζει και δεν μπορεί και να χαρεί. Eight of Wands. Δεν θα μείνει όμως άπραγο. Δυνατή ενέργεια και εδώ. Two of Pentacles. Προσπαθεί να κρατήσει τις ισορροπίες του ή της. Μάλιστα. Και εσείς μάλλον θα πρέπει να αφήσετε τον έλεγχο στην κατάσταση. Έχουμε και εδώ έντονες ενέργειες. Λοιπόν, ναι, όπως σας είπα, είναι ένα άτομο. Το άτομό σας αυτή τη στιγμή, η ενέργειά του κουβαλάει πληγή. Υπάρχει απογοήτευση ή μπορεί να είναι και ζήλια ή τρίτο πρόσωπο στο παρελθόν. Πάντως από κάτι έχει πληγωθεί, από κάτι έχει πονέσει ή δεν έκλεισε σωστά ιστορία. Έλξη υπάρχει, παιδιά, απλά συνοδεύεται από τραύμα. Εντάξει, αυτή είναι η ενέργειά του ή της αυτή τη στιγμή. Όσον αφορά τώρα τα συναισθήματα και γιατί σας ποθεί κρυφά, η ερώτηση που καίει. Εδώ, παιδιά, μιλάμε για καθαρό πάθος. Κοιτάξτε, έχουμε τον άσο των ράβδων. Από τις πιο hot κάρτες, πιο κάρτες φωτιά εδώ, καθαρό πάθος. Μιλάμε για σωματική έλξη, έντονη. Σας θέλει, σας επιθυμεί. Τον ή την εξητάρετε. Και αυτή η κάρτα από μόνη της, φίλοι μου, είναι η κάρτα που λέει, αν μπορούσε να γράφει κάτι θα έλεγε σε θέλω. Εντάξει, τα πάντα όλα τον εξητάρουν ή την εξητάρουν. Σας θέλει 100% full, πιο πάθος, τι να πω, είναι η πιο χαρακτηριστική. Και τι σκέφτεται για εσάς ερωτικά. Εδώ με το Page of Pentacles, τον ακόλουθο των κυπέλων, υπάρχει ρομαντισμός επίσης. Δεν είναι μόνο σωματικό, δηλαδή βλέπουμε ότι είναι το σωματικό, αλλά όσον αφορά το συναίσθημα, πριν το είπα λίγο ανώριμο, αλλά ναι, γιατί είναι page, είναι ακολουθούς, αλλά είναι και το ρομαντικό εδώ στη μέση. Σας βλέπει γλυκιά, ευαίσθητη, ίσως και λίγο αθώα ή αθώο. Επίσης θέλει να σας μιλήσει, αλλά φοβάται μήπως εκτεθεί το άτομο. Τι τον εμποδίζει ή την εμποδίζει, τι τους μπλοκάρει. 2 των σπαθιών, όρθιο. Εδώ έχουμε άρνηση, όπως σας είπα και πριν. Υπάρχει μια άρνηση να δει ξεκάθαρα, να δει την αλήθεια. Αποφεύγει να πάρει απόφαση το άτομό σας, φίλοι μου. Είναι σε φάση δηλαδή. Να μιλήσω, να μην μιλήσω. Μπλοκάρει συναισθηματικά τον ίδιο του τον εαυτό, το άτομό σας. Εντάξει. Τώρα, εάν σας παρακολουθεί, περιμένει σημάδι. Εδώ πέρα λίγο προσοχή. Εδώ μου φαίνεται ότι επειδή έχουμε τα 3 των κυπέλων ανάποδα, μπορεί να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, μπορεί να υπάρχει ζήλια. Ή το άλλο που μπορεί να υπάρχει, να έχει γίνει παρεξήγηση μέσα από παρέα. Δηλαδή υπάρχει μια κοινωνική εμπλοκή στη δική σας σχέση. Σαν να έχει μπλεχτεί άλλο άτομο, παρέα, λόγια. Ή αν δεν είναι αυτά, είναι ζήλια. Εντάξει. Δηλαδή το τοπίο στη μεταξύ σας σχέση δεν είναι και πολύ καθαρό, σαν να εμπλέκονται και άλλα πράγματα μέσα. Σας λέω, αν δεν είναι κοινωνική εμπλοκή, δηλαδή άλλα άτομα, παρέα, φίλοι κτλ. Ή τρίτο πρόσωπο, τότε είναι ζήλια. Αν θα κάνει κίνηση με το 8 των ράβδων, αυτό λέει ναι και γρήγορα. Είναι η κάρτα της κίνησης, από τις πιο γρήγορες κάρτες. Εκεί που δεν το περιμένετε, ξαφνικό μήνυμα, ξαφνική επικοινωνία, ενέργεια που δεν κρατιέται άλλο, δηλαδή κάποια στιγμή θα κάνει το μπαμ που λέμε,
αν δεν το έχει κάνει ήδη, είναι η κάρτα που φέρνει ταχύτητα αυτή εδώ, φίλοι μου. Πολύ γρήγορα θα γίνει κίνηση από εκεί που δεν το περιμένετε. Πού οδηγεί αυτή η κρυφή επιθυμία? 2 πεντάκτηνα. Εδώ έχουμε προς πίσω, έχουμε λίγο αστάθεια, παρόλο που προσπαθεί, δηλαδή τα 2 των πεντάκτηνων υπάρχει προσπάθεια για την ισορροπία. Το άτομο δυσκολεύεται να ισορροπήσει όμως, δείχνει τη δυσκολία του να ισορροπήσει συναισθηματικά και πρακτικά θέματα. Κάτι τον απασχολεί, την απασχολεί που δεν μπορεί, δυσκολεύεται να το ισορροπήσει. Δηλαδή το άτομό σας δεν είναι και πάρα πολύ σταθερό, προσπαθεί για την ισορροπία. Κάτι έχει φέρει αστάθεια εδώ. Δεν ξέρω αν είναι και τρίτο άτομο. Η συμβουλή για σας είναι, μπορούμε να το δούμε βέβαια αυτό έτσι λίγο γρήγορα, η συμβουλή για σας με τα 4 πεντάκτηνα ανάποδα είναι να αφήσετε τον έλεγχο και να μην κρατιέστε από φόβο, μην προσκολάστε σε αποτέλεσμα, μην περιμένετε κάτι δηλαδή σώνει και ντε. Ναι, μεν το είδαμε αυτό, αλλά ωστόσο μέχρι τότε κάντε τα δικά σας. Αν είναι να έρθει θα έρθει, οπότε μην σφίγγετε την ενέργεια, μην το σκέφτεστε κιόλας συνέχεια τι θα γίνει και τα λοιπά και το πιέζετε κατά κάποιο τρόπο. Εντάξει, ας πάρω και άλλη μία κάρτα. Αυτή είναι η συμβουλή για σας, για το 3 των κυπέλων, εκεί το ανάποδα. 4 πεντάκτηνα, τι είπα τώρα, 4 The Emperor reversed, έχουμε τον αυτοκράτορα ανάποδα. Ναι, εδώ πέρα μου βλέπει, αν το συγκρίνω με το 3, λοιπόν, το τι σκέφτεται για εσάς ερωτικά, λοιπόν, ναι, έχει μια, είπαμε, υπάρχει ρευματισμός, όχι, συγγνώμη, είμαστε στην 4η-5η θέση, 3 των κυπέλων ανάποδα, μπορεί να υπάρχει τρίτο πρόσωπο, μάλλον όχι. Μπορεί να υπάρχει ζήλια, ναι. Με τον αυτοκράτορα ανάποδα, ναι. Δεν είναι τρίτο πρόσωπο, αυτό ήθελα να δω, είναι ζήλια. Μπορεί να έχετε παρεξηγηθεί. Επίσης, εδώ βλέπω ξεκάθαρα ότι είναι ζήλια με τον αυτοκράτορα ανάποδα. Εντάξει. Και ίσως το άτομο κιόλας έχει και μια τάση λίγο να ελέγχει την κατάσταση, έτσι, από ανασφάλεια κυρίως. Οπότε, φίλοι μου, ναι, θα γίνει κίνηση όπως σας είπα, σίγουρα, ξαφνικά. Υπάρχει παρελθοντική πληγή στην ομάδα 3, υπάρχει έντονο πάθος, έτσι, υπάρχει πιθανότητα ξαφνικής επικοινωνίας, υπάρχει όμως και προσπάθεια για σταθεροποίηση, υπάρχει κάποια αστάθεια. Δηλαδή στην τρίτη ομάδα βλέπω περισσότερο χημεία, έχετε πολύ μεγάλη χημεία, αλλά έχετε και λίγο δράμα στην ενέργεια της σχέση. Οπότε εσείς μην προσκολάστε, αφήστε το, κάντε κάτι άλλο στο μεταξύ και μην πιέζετε την ενέργεια για να μπορεί να έρθει. Ευχαριστώ που με ακούσατε, φίλοι μου. Ελπίζω να πάνε όλα όπως θέλετε. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Ευχαριστώ που με ακούσατε.